Έχει βγει καινούριος δίσκος Active Member. Θα σας πούμε σήμερα και 2-3 από αυτά. Ένα από αυτά είναι αυτό που θα μας πει και ο Λάτα τώρα, το Dukes Ελευθερία. Αφού οι ρήμες δεν σηκώνουν τους εγχείρισμα, βγαίνω με φούρια, σε λύνω το ξενίδισμα. Δεν έχω όρεξη καθόλου για παιχνίδια. Στέλνω το άγχος μου κρυφά στα ξεπηδίδια. Απ' την ευγένεια την πολύ μου δεν πρόκαμα να σταραδιάσω όταν ήσουν το ξαπόσταμα. Και τώρα που σε πέτυχα σε ταιριαστή ομίγυρη, ακούν γιατί είχαν αλαβιά φέτος οι ανήμεροι. Γιατί ποτίσανε ιδέες και αργοσάλεμα. Και βρεθήκα ξαφνικά με το αποδιάλεμα. Και ενώ απ' την μιζέρια μοιάζαν ατρατάριστοι, που χτίσανε φταξία και γίνανε ευχάριστοι. Έτσι ζαρифίτες βρήκαν εταίροι. Τι φυτογένες πιάσανε σαν πίθανα μέρη. Και όποιος ξέρει φαντάζεται και τη συνέχεια. Αφού ζαρόμαθες εις χρόνους στην ανέχεια. Γι' αυτό λοιπόν Dukes Ελευθερία. Στο όνειρό μας να έρθει το ξαστέρωμα. Μην τους δώσεις άλλη μια ευκαιρία. Θα είναι το έσχατο ξενέρωμα. Γι' αυτό λοιπόν Dukes Ελευθερία. Βασίλειες και βρεγμένοι καύλα. Είμαστε πάτσι κομμένοι αβαρία. Τόσα χρόνια τους πληρώναμε τα ναύλα. Καλές είναι μας όσους πίσω από το παραπέτω. Θα δείχνει το φελός πως είναι νέτο. Καλύτερα να φύγεις ματωμένος στην παλέστρα, παρά τα όμορφα να σε βρουν στη γέστρα. Λερώνω το στόμα μου μητέρα πράμα. Όμως σε κάθε που φύγε έκανα θάμα. Όπως μιλάω τίμια στο παιδί μου, το ίδιο τίμια να ζω κάθε στιγμή μου. Γι' αυτό κάνω παράκληση μες στην παλαβομάρα μου. Φέρτε την έκπληξη, το έχω λαχτάρα μου. Να βρω αυτή την μπερδεμένη οπλοβοή της ελευθεριάς να γίνεται γιορτή. Για την νεκρή μονή μας και τη μοναξιά μας. Για το νύχτωμα και το τρόπιασμά μας. Ψάχνουμε ξάνοιγμα μέσα από τις δρογμές. Είμαστε μυριάδες, όσες και αφορμές. Γι' αυτό λοιπόν Dukes Ελευθερία. Στο όνειρό μας να βγει το ξαστέρωμα. Μην τους δώσεις άλλη μια ευκαιρία. Θα είναι το έσχατο ξενέρωμα. Γι' αυτό λοιπόν Dukes Ελευθερία. Λαψίδες και βρεγμένοι τάβλα. Είμαστε πάτσι κομμένοι αβαρία. Τόσα χρόνια τους πληρώναμε τα ναύλα. Και εμείς εδώ είμαστε προστικοί. Στον ουρανό να ανεβώ και να τα δω. Το στοίχημα αποστάσει και εκεί. Αλλά δεν με νοιάζει ποιος είστε ή θες. Ούτε αν είσαι από άλλο πλανήτη. Εδώ χρωστάμε λύπες και χαρές. Σε ένα φύλακα άντεβο αλήθεια. Μικρόφωνο βρισκόσουν εκεί. Ένα τσιγάρο και ένα ποτήρι στο χέρι. Κάπου στο βάθος μακριά από τη σκηνή.
Σε είδα χειμώνα σε ένα χώρο, σε στο μικρό και καλοκαίρι σε φευγά το νησί. Σε είδα σε γήπεδο σε κάποιο μακρινό χωριό και στην Αθήνα σε μεγάλο μαγαζί. Σε είδα καλό με κόσμο που είναι στριμωγμένο και σε μέρος που ήμασταν εμείς και εμείς σε είδα να γελάς κάποτε θυμωμένο. Σε έχω ακούσει δυνατά να τραγουδάς, να φωνάζεις και να τα κάνεις τριγύρω σου κομμάτια. Σε έχω πιάσει για ώρα προσωπικά να κοιτάζεις, τα έχουμε πει τόσες φορές με τα μάτια. Σ' να μου κοιτάς την πλάτη και να φεύγεις, να δακρύσεις και το κεφάλι να σκύβεις. Σε ψάχνα κάπου στο φως, αλλά και εσύ να αποφεύγεις. Στην αρχή μου φαινόταν πως και εσύ κάτι κρύβεις. Με την πάρτι σου που λες είχα πολύ τρελαθεί. Σε είχαν περάσει για χαμένο ή ασφαλίτη. Τώρα ξέρω το λεπτά από το βρεφή. Έχει ένα φύλακα, άλλο αλήτη. Ρε δεν με νοιάζει από που θες σου λέω. Και εμείς εδώ είμαστε περαστικοί. Στον ουρανό να ανέβω και να τα λέω. Πάω στοίχημα πως τάσαι και εκεί. Ρε δεν με νοιάζει ούτε σου στείλε τι θες. Ούτε αν είσαι από άλλο πλανήτη. Εδώ χρωστάμε λίγες καθαρές. Σ' ένα φύλακα, άλλο αλήτη. Πως έχω πιάσει πάντα πάντως που να φέρεις να ακουστείς όμως παντεύω πως καλά. Με τα λόγια θα τα πας δεν τα γριεύεις χωρίς λίγο κι αν πιαστείς. Τότε κουλάρεις ξανά και στον τοίχο ακουμπάς υποψιάζομαι περίπου ποιο τραγούδι κουστάρεις. Και νιώθω πως ακούς πάντα τον ηρολόγιο. Ωραία, ακόμα ένας τρέμος να ξυπιάρεις πολύ ζωή τον άλλο δρομολόγιο. Υπάρχουν φίλοι που δεν έχουν δώσει δραχμή ενώ εσύ πληρώνεις μάλλον εισιτήριο. Υπάρχουν και αυτοί που δεν είχαν φίλοι και θα τους διάλεγες για πέσμωση μαρτύριο. Υπάρχουν κι άλλοι, όχι και τόσο κουρασμένοι, θυμίζουν μαθητές μέσα στην τάξη. Μπροστά που κάθονται καλά οι διαβασμένοι και πίσω αυτοί που είναι αλλούμα και εντάξει. Μου πας δύσκολα πως ρώταγες για μένα. Τότε γέλασα πολύ, του ψυχή μου το χάρη και τους είπα να σε βρουν όμως να έχεις δυσμένα. Κάποιος τους είπε πως αλήτης κάθηκε. Εγώ πως ξέρω την επόμενη φορά όταν θα ψάξω από πάνω από τη σκηνή σε μια γωνία. Στην τελευταία τη σειρά πάω στοίχημα ξανά πως θα είσαι εκεί. Ρε δεν με νοιάζει από που δεν σου λέω. Κι εμείς εδώ είμαστε περαστικοί. Στον ουρανό να ανέβω και να τα λέω. Πάω στοίχημα πως θα είσαι και εκεί. Ρε δεν με νοιάζει ποιος σου στείλε τι θες. Ούτε αν είσαι από άλλο πλανήτη. Εδώ χρωστάμε λίγες χιλιάδες. Σ' ένα φύλακα, άλλο αλήτη. Εδώ χρωστάμε λίγες κεφάρες σε ένα φύλλα αγάπη αλήτη.